Κάτι άλλο το οποίο, όταν ερώτησα τον Χριστόδουλο που είναι απέναντι μου, του λέω θα μιλήσω στον κόσμο για τον Άγιον Παΐσιο και εσύ τον είδες. Τι νομίζεις όταν πιο χαρακτηριστικό του? Αυτός είναι διαστημικός επιστήμονας. Μου λέει, ήταν, μου λέει, πρακτικός άνθρωπος. Δηλαδή επήγαινε εσύ να το δεις. Του έλεγες, ξέρεις, έχω προβλήματα με τον άντρα μου. Δεν σου έλεγε θεωρίες. Σου έλεγε κάτι πρακτικό να κάνεις. Η ποιμαντική του Γέρου Παΐσιου ήταν γεμάτη πρακτικές συνταγές. Να σας πω ένα παράδειγμα δικό μου. Του λέω, έχω μία μεγάλη στεναχωρία όταν μου έρχεται ο τάδε λογισμός και η τάδε επιθυμία. Του είπα κάτι πολύ πολύ βασικό του εαυτού μου. Το οποίο του λέω, όταν μου έρχεται και δεν μπορώ να το διαχειριστώ, μου βγάζει θυμόν. Το θυμόν τον έχω εύκολο, του λέω. Και μου είναι και πρόχειρος. Και εγώ το ίδιο είμαι, μου λέει. Το απάντησα όμως. Αυτόν του λέω δεν με παρηγορεί. Μου λέει, άκουσε να σου πω, τι να κάνεις όταν σου έρχονται αυτοί οι λογισμοί και αυτοί οι επιθυμίες. Του λέω, μη μου πεις, του λέω, ότι μου είπας πιο πάνω στο κουτλού μου, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Μου λέει, γιατί αυτό λίγο σου πέφτει. Του λέω, τι νομίζεις εσύ να κάνω? Μου λέει, να λες, μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, υπεραγία Θεοτόκε, σκέπε ημάς. Εγώ, μου λέει, όποτε κάνω αυτήν την προσευχή, νιώθω τέτοια ενέργεια της Αγίας Τριάδος και της Παναγίας μας, που αμέσως, μου λέει, ο πειρασμός φεύγει. Κάμε το πράκτης. Και άμα, μου λέει, δεν πιάσει, έλα να με δείρεις. Εγώ, όταν σου λέει ένας Παΐσιος έτσι, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι τα λόγια και τις συνταγές να τις κάνεις έργο. Επιστρέφω στην Αθήνα, οι λογισμοί, λογισμοί, οι επιθυμίες, επιθυμίες, ξεκινώ κι εγώ. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, υπεραγία Θεοτόκε, σκέπε ημάς. Και διαπιστώνω ότι αμέσως σβήνουν οι λογισμοί και οι επιθυμίες κατά λαγιά σου. Αυτό είναι ένα παράδειγμα για να δείτε η ασκητική του Γέροντος Παϊσίου πόσο πρακτική διάσταση είχε για τους ανθρώπους. Ίσως λέω, μπορεί να έχω λάθος γι' αυτό, γι' αυτό και είναι τόσο αγαπητός στους σύγχρονους ανθρώπους, οι οποίοι σύγχρονοι ανθρώποι έχουν μάθει να ζουν με συνταγές και έχουν κουραστεί από τις πολλές θεωρίες. Τελευταία, με αυτήν την προσευχή, το μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, υπεραγία Θεοτό και σκέπε ημάς, ένας πολύ δικός μου άνθρωπος και πολύ κοντά μου, του ήρθε ένας μεγάλος πειρασμός στην οικογένειά του. Πολύ μεγάλος πειρασμός. Και τον είχα και τον έχω έγνοια, τον αδικεί η γυναίκα του και είναι σε διάσταση. Και τον είχα έγνοια να μην πέσει έτσι σε μαράζιν. Σήμερα το μαράζιν και η κατάθλιψη είναι ό,τι πιο εύκολο για τον καθένα μας. Τον είδα χαρούμενο. Λέω, Κύριε Ελέησον, αν πάει και καλά στην υγεία του. Και είναι τόσο χαρούμενος. Του λέω, Μαγέ μου, το πρόβλημα σου εμεγάλωνει στο σπίτι σου. Ζεις μακριά τώρα από τη γυναίκα σου, που τα παιδιά σου είσαστε σε διάσταση και έχεις τόση χαρά. Μου λέει, ξέρεις, κάνω αυτό που κάνεις εσύ μες στο αυτοκίνητο. Του λέω, δεν μου κάνω μες στο αυτοκίνητο. Μου λέει, ακούω σε κάποτε, έτσι ξαφνικά που λες, μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, υπεραγία Θεοτό και σκέπε ημάς. Και το κάνω κι εγώ, μου λέει, και νιώθω μεγάλη χαρά. Και λέω κι εγώ, να ποιοι είναι οι Άγιοι. Οι Άγιοι είναι αυτοί που διορθώνουν και τις λανθάνουσες ασθένειες υπολαθανόντος, ανεπαίσθητα δηλαδή, χωρίς μεγάλες εγχειρήσεις τραυματικές,
χωρίς μεγάλες πληγές. Εγώ πού τα έμαθα τούτα? Μου τα είπε ο άνθρωπος του Θεού. Δεν τα εδίδαξα. Πρώτη φορά το λέω δημόσια τούτο. Όμως, με άκουσε αυτός ο άνθρωπος που είναι πολύ κοντά μου, και όταν του ήρθε η δύσκολη ώρα,